Θα συμφωνήσω ότι πρέπει στην εξωτερική πολιτική να είμαστε πολύ σοβαροί. Και μάλιστα εγώ, επειδή έχω και το χαρτοφυλάκι στην κοινοβουλευτική μας ομάδα, ένα λόγο παραπάνω να είμαι σοβαρός. Και πράγματι όλοι να είμαστε σοβαροί. Και να κοιτάζουμε τη μεγάλη εικόνα και τη χρονική συνέχεια. Νομίζω η συνέντευξη του Γιάννη του Μανιά τα έβαλε όλα σε μία σειρά. Ήδη από την εποχή της δεκαετίας του 80 έχουμε τις ρίζες αυτής της πολιτικής με τον Αναστάσιο Πεπονίδη, τον Ανδρέα Παπανδρέου στη Ρεβιδούσα. Στη συνέχεια προφανώς όλες οι κυβερνήσεις, λίγο ως πολύ, με ιδιαίτερη συμβολή της κυβέρνησης Γιώργου Παπανδρέου το 2011 με τον νόμο 4.001. Τη συγκυβέρνηση στη συνέχεια το 2014 προκήρυξε τα οικόπεδα. Υπάρχει ο FSRU στην Αλεξανδρούπολη, ο κάθετος άξονας, ο TAP, ο EastMed, μια σειρά έργων τα οποία εδώ και πάρα πολλά χρόνια έχουν δρομολογηθεί. Τώρα, επειδή πρέπει να έχουμε αίσθηση χρονισμού και αίσθηση και της συνέχειας, πρέπει να καταλογίσουμε μια καθυστέρηση στα προηγούμενα χρόνια. Είναι σωστό και είναι αναγκαίο και είναι θετικό αυτό που έγινε, αλλά πρέπει να δούμε και το τι δεν έγινε τα προηγούμενα χρόνια. Διότι, ξέρετε, οι υδρογονάνθρακες είναι τα είχαμε αφήσει, αγαθό, πηγαίναμε για άλλα πράγματα. Είναι ένα αγαθό το οποίο έχει μια δεδομένη αξία που μεταβάλλεται στον χρόνο. Ο γεωλογικός χρόνος δεν είναι ανεξάντλητος και επιδρά στη βιωσιμότητα, την οικονομική αξία και εν τέλει και στην απόσβεση αυτών των επενδύσεων. Αυτά έπρεπε να έχουν γίνει εδώ και χρόνια. Γιατί ήδη από το 2011 με τον νόμο 4.001 είχαν χαρτογραφηθεί. Ο Πρωθυπουργός, ο κ. Μητσοτάκης, είναι αυτός ο οποίος στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ το 2019 έλεγε ότι οι υδρογονάνθρακες ανήκουν στο παρελθόν. Ο κ. Δένδιας το 2022 ως Υπουργός Εξωτερικών έλεγε ότι εγώ δεν θα κάνω την Μεσόγειο κόλπο του Μεξικού. Δεν την τρυπάμε για να κάνουμε εξορίξεις. Άρα υπήρξε μια ολιγορία διαδοχικών κυβερνήσεων και του ΣΥΡΙΖΑ αλλά και της Νέας Δημοκρατίας όσον αφορά σε αυτές τις σπουδαίες επενδύσεις. Αλλά υπήρχε και άλλο διεθνές κλίμα και άλλο κλίμα στην Αμερική, κύριε. Άλλαξε η δίκη των Ηνωμένων Πολιτειών, τα είπα και τα δύο. Εμείς μόνοι μας τα τρυπούσαμε. Η καθυστέρηση καταλογίζεται στις ελληνικές κυβερνήσεις. Εμείς τι λέμε για να κλείσω με την ατζέντα Πασόκ. Χρόνια τώρα. Και δεν το λέμε τώρα που άλλαξαν οι γεωπολιτικές συνθήκες. Το λέγαμε και με τη Φόβη Γεννηματά στο τιμόνι και με τον Νίκο Ανδρουλάκη και όταν ξεκίνησε η βία απολιγνητοποίηση στη Δυτική Μακεδονία και πριν την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Τι λέγαμε? Και στην κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου το λέγαμε. Ενεργειακό μείγμα διαφορετικό από αυτό που ακολουθείται τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή και τους υδρογονάνθρακες, οι οποίοι μέχρι το 2050, εκεί χτυπάει το ρολόι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα είναι αναγκαίοι στην Ευρώπη, άρα και στη χώρα μας, να είναι οι εθνικοί υδρογονάνθρακες, ώστε να μην έχουμε υπερεξάρτηση από φυσικό αέριο ρωσικό, ιρανικό, αζερικό ή από αλλού. Και υδρογονάνθρακες λοιπόν με εξορίξεις που έπρεπε να έχουν γίνει εδώ και χρόνια και ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, οι οποίες, προσοχή, δεν θα είναι ένα παιχνίδι για λίγους, αλλά θα είναι ένα μέσο ενεργειακής δημοκρατίας μέσα από ενεργειακές κοινότητες και επενδύσεις σε μονάδες αποθήκευσης και δίκτυα υψηλής διασυνδεσιμότητας. Έτσι θα πετύχουμε το στίχημα ώστε να κάνουμε τη χώρα μας πραγματικό κόμβο ενέργειας, καθαρής ενέργειας και υδρογονανθράκο μέχρι το 2050. Θα μειώσουμε το κόστος ενέργειας για τον καταναλωτή, για τη μικρομεσαία επιχείρηση, για τους Έλληνες. Και τέλος θα έχουμε επενδύσεις σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, οι οποίες θα είναι και οι μόνες μακροπρόθεσμες για την ενεργειακή μας πολιτική. Δεν διαφωνείτε. Τα κάνετε όμως στο G5. Θέλετε και όλο τον έπαινο δικό σας και δεν αποδίδετε τα του Κέσσαρο στο Κέσσαρι. Διότι κύριε Υφυπουργέ, χτες που έγιναν οι μεγάλες αυτές ανακοινώσεις, ο έπαινος είναι στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα, κύριε Μάντζο. Που μέσα στη μεγάλη κρίση τη δημοσιονομική πήραν τη μεγάλη απόφαση να κάνουν αυτές τις επενδύσεις. Θυμάστε που ήσασταν το 2011, κύριε Λοβέρτο, το κόμμα σας. Ήταν στις πλατείες και αμφισβητούσε οτιδήποτε. Ένα λεπτό να ακούσω λίγο και τον κύριο Φαραντούρη. Λοιπόν, υπάρχουν οι νομικές μέθοδοι, προφανώς, ώστε να διευκρινιστεί και να διακριβωθεί αν κάτι συντρέχει ή όχι. Υπάρχει ένα τεκμήριο αθωότητας εδώ, έτσι. Είμαστε δημοκρατία. Προφανώς όλα αυτά είναι σεβαστά. Αλλά ο κύριος Βορίδης πρέπει να γνωρίζει ότι δεν μπορεί να υποδίεται το θεματοφύλακα της νομιμότητας και να υποδίεται τον άνετο μάρτυρα επειδή του χάρισε η πλειοψηφία το δικαίωμα να είναι μάρτυρας σε εξεταστική επιτροπή και όχι παρέχον εξηγήσεις σε προανακριτική επιτροπή, να έχει και ο ίδιος μια ενσυναίσθηση του τι έχει συμβεί. Έπρεπε να είναι σήμερα ο τελευταίος που θα κατέθεται σε μια προανακριτική επιτροπή
που θα λειτουργούσε ώστε να μην παραγραφούν οι ενδεχόμενες ευθύνες του. Άρα πρέπει και ο ίδιος και όλοι μας να έχουμε συνέστηση που βρίσκεται. Κατά τη δική σας έπρεπε άποψη. κατά την άποψη της Ευρωπαίας Εισαγγελέως, γιατί κατά τη δική του άποψη δεν νομοθέτη του συντάγματος του ισχύοντος και κατά την άποψη της μειοψηφίας της Βουλής. Η Βουλή αποφασίζει. Βεβαίως, η πλειοψηφία της, όπως μας έχει ενημερώσει ο κ. Γεωργιάδης. Στη δημοκρατία η πλειοψηφία λειτουργεί. Τι να κάνουμε, κύριε. Ασχέτως ότι θέλουν οι δικαστικές αρχές της χώρας μας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην οποία κατά τα λοιπά η Νέα Δημοκρατία ομνεί. Κάτσε να ολοκληρώσει, Δημήτρη μου. Να ολοκληρώσει ο κ. Μάτζος. Και άλλα αιτήματα από δικαστικές αρχές και στα δικά σας χρόνια και απορρίφθηκαν. Και ήρθε και ένα αίτημα για την 717 του 2014 σύμβαση. Για πάμε λίγο να ολοκληρώσει ο κ. Μάτζος. Ελάτε, κύριε Μάτζος. Επειδή όμως σέβομαι τις καταθέσεις του κ. Βορίδη, προφανέστατα, όπως και όλων, και είναι πολύ σημαντικές ακόμα και οι καταθέσεις του κ. Γεωργαντά, για παράδειγμα, χθες, που κρεμάει τον κύριο Αβγενάκη σε πολλά σημεία. Όλα θα πρέπει να αξιολογηθούν και στο τέλος εμείς θα έχουμε και το πόρισμά μας. Αλλά μένω στο σημερινό. Ο κύριος Βορίδης αρνήθηκε οποιαδήποτε σχέση με τους άλλους. Είχε βέβαια πράγματι το θάρρος να μας πει ότι είναι ο ίδιος ο Μάκης και έκανε και μια δική του ερμηνεία για το τι σημαίνει εκείνο το περίφημο συμφωνώ της υπουργικής απόφασης, η οποία έχει συμβεί το Σεπτέμβριο του 2019, με την οποία εκτινάχθηκαν οι βοσκότοποι εκτός Κρήτης ευρισκόμενοι. Δεν πήρε καμία ευθύνη για αυτό, δεν εξήγησε και αν αναλαμβάνει την ευθύνη, εν πάση περιπτώσει, της υπογραφής αυτής, προσπάθησε να αποποιηθεί οποιασδήποτε ευθύνης. Όλα αυτά αξιολογούνται. Τώρα, από εκεί και πέρα. Συγγνώμη που σας διακόπτω ένα λεπτό, κύριε Λοβέρδο. Ναι, αξιολογείται και το άλλο, επειδή είδα αναλυτικά την τοποθέτηση του Πασόκ. Εσείς κάνατε μια πρόταση σήμερα με νέα λίστα μαρτύρων. Ασφαλώς. Αξιολογείται θετικά το ότι η Νέα Δημοκρατία αυτούς τους μάρτυρες που προτείνεται, αν έχω καταλάβει καλά, τους καλεί στην Εξεταστική Επιτροπή? Για πείτε μας και αυτό, κύριε Μάτζο. Τους καλεί με καθυστέρηση, αλήθεια είναι. Εμείς είχαμε πει ότι πρέπει να είναι κατά προτεραιότητα ήδη να έχουν καταθέσει. Τους καλεί. Εγώ θα πω ότι δεν γινόταν διαφορετικά για τη Νέα Δημοκρατία. Είναι τέτοια και η κοινοβουλευτική πίεση που της ασκείται και η δημόσια πίεση που της ασκείται, αλλά και η κατακραυγή από τις κινητοποιήσεις των αγροτών και τη δίκαιη αγανάκτηση του αγροτικού κόσμου για αυτό που συμβαίνει στην αγροτιά, στην κτηνοτροφική παραγωγή. Και κλείνω με αυτό, διότι οι αγρότες αυτή τη στιγμή περιμένουν από τη Βουλή να κάνει το ελάχιστο. Να καλέσει όλους εκείνους οι οποίοι κατά τη δικογραφία πάντα, όχι κατά την αντιπολίτευση, κατά τη δικογραφία, οργάνωσαν και λειτουργήσαν την εγκληματική οργάνωση, με αποτέλεσμα οι κρίσιμοι ενωσιακοί πόροι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αντί να πηγαίνουν σε εκείνους, στους πραγματικούς κτηνοτρόφους, να πηγαίνουν στις τσέπες κάποιων απατεώνων και να γίνονται σπίτια, αυτοκίνητα, διακοπές και πλούτος. Αυτό ακριβώς πρέπει να αποσαφινιστεί, να διαλευκανθεί, για να επανακτηθεί και η εμπιστοσύνη των αγροτών στην πολιτεία. Διότι, για να το πούμε καθαρά, οι επιδοτήσεις και οι ενισχύσεις που αυτή τη στιγμή καθυστερούν είναι αποτέλεσμα της τροθήσας εμπιστοσύνης της ελληνικής δημοκρατίας απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν έχουμε εμπιστοσύνη από την Ευρώπη. Είμαστε το μαύρο πρόβατο της Ευρώπης, με αποκλειστική ευθύνη της κυβέρνησης Μητσοτάκη. Αυτό πρέπει να υποθεί και να γίνει σαφές. Και γι' αυτό δεν δίνονται οι ενισχύσεις στην ώρα τους και υπάρχει ο κίνδυνος να απολεστούν χρήματα για τους πραγματικούς αγρότες. Αυτή, λυπάμαι, κύριε Υφυπουργέ, είναι η αλήθεια. Ότι έχει εδώ γίνονται σε πάρα πολλές χώρες. Δεν είμαστε το μαύρο πρόβατο εμείς. Ωραία, να χαρούμε λοιπόν. Όχι όπως το μας κάνουν παρέα κι άλλοι διεφθαρμένοι. Είμαστε κι εμείς διεφθαρμένοι. Μας κάνουν παρέα κι άλλοι να χαρούμε που δεν είμαστε μόνοι. Δεν χαίρομαι γι' αυτό, σας το είπα. Ου Χρυσότης εν τη διαφθορά και εν τη παρανομία. Δεν μπορεί κανείς να εκπλήσεται ότι εν έτη 2025 δεν καταβάλλονται εμπροθέσμως οι ενισχύσεις, όταν από το 2024 είναι σε αυστηρή εποπτεία ο ΠΚΠ εξαιτίας του σκανδάλου που ήταν γνωστό σε όλους. Τότε που ο Νίκος Ανδρουλάκης και όλοι μας κάναμε ερωτήσεις και ο κύριος Αβγενάκης μας έλεγε ότι δεν φοράμε τη φανέλα της Εθνικής Ελλάδος. Μόνο όλα έχουν την ιστορική του εξήγηση. Το περιστατικό είναι τόσο τραγικό που δεν μπορεί να μείνει προφανώς ασχολίαστο ή να αποτελέσει αντικείμενο αφωνίας. Δυστυχώς είχαμε πολύ προβληματική αφωνία σε πρώτο χρόνο από την κυβέρνηση. Έπρεπε να πάρει την πρωτοβουλία ο Νίκος Ανδρουλάκης να συγκαλέσει αυτή τη συνάντηση των τοπικών αρχών τη Δευτέρα στο Ηράκλειο για να έχουμε την προγραμματισμό της συνέντευξης τύπου του κυρίου Χρυσοχοΐδη σήμερα στην Κρήτη. Μέχρι να έχουμε την τοποθέτηση του κυρίου Χρυσοχοΐδη, η μόνη φωνή που ακούσαμε από την κυβέρνηση ήταν του κυρίου Γεωργιάδη, που υποστήριζε το καουμποϊλίκι. Το αμερικάνικο μοντέλο, δηλαδή. Το καουμποϊλίκι, αυτό ακριβώς. Αυτό το απλοκατοχή. Ναι. Μιλάει για νόμιμη απόλυτη σχέση. Ρωτήθηκε σε τηλεοπτικό σταθμό με αφορμή αυτό το γεγονός
και είπε την προσωπική του άποψη για το καουμποϊλίκι. Έκρινε. Είναι μια συνειδητοποιημένη. Παράνομη χρήση όπλων. Εδώ δεν μιλάμε για να προστατεύσει τον εαυτό σου. Ακριβώς. Πριν στεγνώσει το αίμα των ανθρώπων στην Κρήτη, ο Υπουργός Υγείας της χώρας μας έκρινε αναγκαίο να κάνει αυτή τη δήλωση. Ωραία. Το ξεπερνάμε αυτό. Γιατί ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη τον άδειασε. Και αυτό είναι σημαντικό. Τώρα. Δεν εκφράζει την κυβέρνηση. Προσωπική μόνο. Ναι. Το είπα, κύριε Υπουργέ. Αλίμονο. Θα πιστεύατε ότι θα στεκόταν κυβέρνηση που θα έλεγε αυτό το πράγμα στην Ελλάδα? Αλίμονο. Μου λέτε κάτι το οποίο. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Ξαφνικά η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ανακάλυψε ότι υπάρχει αυτό το πρόβλημα στην Κρήτη. Είναι πολλά τα χρόνια. Και είναι πολλές και κυβερνήσεις. Ναι, να είμαστε σαφείς σε αυτό. Όμως οι εξαγγελίες του κυρίου Υπουργού σήμερα που μένουν μόνο στις ποινές και μένουν και στην αστυνόμευση που είναι αναγκαίο να ενισχυθεί πράγματι η αστυνόμευση ώστε ο νόμος να εφαρμόζεται, δεν θα πρέπει να μείνουν εκεί. Δεν θα πρέπει να περιοριστούν εκεί. Πρέπει να υπάρξει ένα ολοκληρωμένο αντεγκληματικό σχέδιο με επένδυση στην παιδεία. Στην πρόληψη, μέσα από την εκπαίδευση, την εργασία, τον αθλητισμό, τον πολιτισμό. Αυτό συμφωνούμε. Ναι. Έτσι, γιατί αυτό είναι ένα κοινωνικό και πολιτισμικό ιδιαίτερο χαρακτηριστικό, το οποίο είναι στρεβλό, αδικεί την τοπική κοινωνία, δημιουργεί νησίδες ανομίας, δημιουργεί εδάφη στα οποία δήθεν υπάρχει ένα τοπικό δίκαιο και μια δήθεν μαγιά με τα όπλα. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Στην οπλοκατοχή, στην παράνομη οπλοχρησία και σε όλα αυτά πρέπει να υπάρξει μηδενική ανοχή. Αυτό ακριβώς εκπέμπει ο Νίκος Ανδρουλάκης με την πρωτοβουλία του και κλείνω με αυτό. Τη Δευτέρα με όλες τις τοπικές αρχές στο Ηράκλειο της Κρήτης. Είναι μια θεσμικά αναγκαία και μια θαραλέα, αν μου επιτρέπετε, πρωτοβουλία αυτή για έναν αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης και κριτικό πολιτικό, που όπως είπατε κύριε Πιέρο, σωστά σπάει και ταμπού. Θα ήθελα από όλους τους κριτικούς και πρώτον τον Πρωθυπουργό, που είναι κριτικός, ανάλογο θάρρος, ώστε να δείξουν όλοι οι κριτικοί και όλοι οι Έλληνες τελικά, ότι όχι, αυτή δεν είναι η Κρήτη που αγαπούμε, η Κρήτη που επισκεπτόμαστε και η Κρήτη που είμαστε υπερήφανοι σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης. Και τιμά και τον κύριο Ανδρουλάκη που πήρε την πρωτοβουλία. Για να ακούσουμε και τον κύριο Φαραντούρη. Ελάτε κύριε Φαραντούρη.